Γεια σας παιδιά, έχουμε έρθει στο Λευκό τον Πύργο για Μπράντεφερ. Όσοι με νικήσουν, έχουν ένα 20άρικο. Ready, go! Ωραίο. Λοιπόν, ready, go! Ωραία, βούστ! Ωραίος. Πόσο χρόνο είσαι, μικρός είσαι? 17, είσαι ωραίος. Πάμε. Τρίτη μπροστά. Ω, χέρι καλά. Όχι, μην. Θα φύγει κανένα δάχτυλο. Ωραία, μάλακα, έχει τεράστιο χέρι, μάλακα. Ready, Περίμενε. Θα χάσεις και εσύ. ready, go! Ωραία ρε! Το πούστε κουνιέται ρε μάλακα. Ready, go! Όχι, δεν πας. Θα στο έπαιρνε. Μάλλον τον κατάλαβα. Ο δυνατός το βρω. Είσαι πολύ καλό. Με το ready. Λοιπόν, λέω ready, go, με το go ξεκινάτε. Okay. Ready, go! Ωραία. Είσαι πολύ καλός. Είσαι Κώστας. Γεια σου Κώστα. Ένα κοσάρικο, παιδιά. Όποιος Αν βάλει. βάζουμε τάκτη. Έλα ρε, για την πλάκα μας. Για πλάκα μόνο. Είσαι ωραίος. Είσαι γερός. Λοιπόν, άντε πάμε. Με το ready. Ready, go! Το κάνω. Έλα, παίξτε το. Έλα, καλό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά μην τα σπάσει τα δάχτυλα. Τα θέλουν για το βίντεο. Δύο μένω και εγώ μετά. Με δύο. Ναι, εγώ τίποτα, μην βλέπεις. Πάμε, 3 δάχτυλα. Ready, go! Κάνε με δύο. Με δύο δεν νομίζω να σε νικήσει. Δεν ξέρω φίλε. Πόσο δυνατά να είναι τα δάχτυλα. Ένα σε δοκιμάσαι πλάκι. Το ίδιο χέρια. Ready, go! Εγώ σου παίρνω. Άμα βάλω. Μένα. Δεν είναι γαμάτο ρε παιδιά. Αριστερό βάζει. Αν με νικήσει ένα κουσάρικο. Αν με νικήσει ένα κουσάρικο. Το βάλουμε. Ναι. Το όνομά σου. Σπύρος. Γεια σου Σπύρο. Γιώργος. Λοιπόν, θα πω ready, go, με το go ξεκινάτε, ok? Ready, go! Ωραία. Γεια. I don't know. If you win, 20 euro for you. Okay. Ready, go. The guy, ready, go. Fight. Oh, no. Yes. Ready, go! Не мога да го стигна. Μπράβο. Ποια προσπάθεια είμαστε. Δεν ξέρω. Έκανε προσπάθεια εδώ με τον Ιάκωβο. Θα ανεβάει βίντεο. Ready, go! Μπράβο, ωραία. Μα σου. Παναγιώτης. Εδώ με τον Παναγιώτη. Όχι, το χεράκι του πίσω, σε παρακαλώ. Δίκαια πράγματα. Ready, go! Πάμε. Ναι, έτσι όπως το βάζεις το χέρι δεν μπορώ. Ναι, το χέρι πάντα εδώ είσαι. Όχι έτσι. Άμα Έτσι. έτσι δεν θα μπορέσεις. Πώς? Πιο άλλα πιο εδώ. Θα μπορέσω πάλι, ρε. Εδώ. Πάμε. Άντε πάμε. Πάμε.
Ready? Το ξέρω. Go. Μπράβο. Γεια. Ready? Go. Ready? Go. Μπράβο. Άντε πάμε. Εδώ και με το πρώτο κορίτσι σήμερα. Πάμε. Α, δυνατή. Να την αφήσουμε νικήσει για το βίντεο. Άσε μην τραυματιστείς. Είσαι γελία όμως. Έλα, ισοπαλία, εντάξει. Το λίγουμε ισοπαλία. Ready? Go. Ωραία. Το δεύτερο κορίτσι για σήμερα. Το Άντε όνομά πάμε. σου. Λιδία. Βάζω κι εγώ με τον Και κορίτσι. ξεκινάμε. Πάμε. Α, πολύ. Την άδεισε. Προσπαθώ. Θα την αφήσουμε να νικήσει. Σιγά μην είναι τόσο επικής. Το παιχνίδι είναι ισοπαλία. Μπράβο, Λίδια. Είσαι καλός. Ready? Go. Λέτε να περάσαμε έτσι και σάρκα. Ωραία. Go. Πάμε. Τον έχεις κοντά, έλα, βοηθάω κι εγώ. Ευτύχως. Πιο γερός από το παιδί. Go. Δεύτερη προσπάθεια με αριστερό. Ready? Go. Πάμε. Εσύ πάρε μια φώτο τώρα να δεις άμα ήρθανε. Ωραία. Άντε πάμε. Ready? Go. Ω, το μπούστι! Το πήρε! Το πήρε, μαλάκα! Δεν μπορεί! Δεν μπορεί! Δεν μπορεί, ρε μαλάκα! Δεν μπορεί, πλάκα του κάνω. Χαχα, παιδιά, μια πλάκα κάναμε. Ορίστε. Βάλουμε μια μαζί. Έλα, γόρι μου. Σόρτο πατίνια εδώ ρε. Κάτα ρε. Ένα τσάπι βάλε και εσύ μετά στο λόγο. Καλά, κι άμα κερδίσεις και το σάρικο. 20. Τσάπι, 20. Ό,τι θα πάρει, ναι, έλα. Άτσε, σαν επένδυση. Εδώ πρέπει να είναι ο ξάδερφος μαλάκα που είναι έτσι, αλλά ξέρετε τα κόλπα αυτό. Θα πούμε, θα πει έτοιμο το παιδί. Ready? Go. Έχει δυνάμει τσάπι, δεν μπορεί. Στο λόγο μου. Εγώ κάνω τριγόρμα. Δεν μπορεί, έλα λίγο εδώ ρε πουτά. Έλα εδώ ρε πλάκα. Είναι υποστήριξη. Έφυγε η υποστήριξη. Είσαι δυνατός. Go. Ωραία, πολύ γερό. Ready? Go. Ωραία. Σεξίστης, α. Άρισα. Πολύ γερό και. Ready? Go. Ναι. Ωραία, είσαι γερός. Ready? Go. Ready? Go. Ωραία, είσαι πολύ γερός. Παίζεις πάντα. Πιο πολύ με την παρέα. Ready? Go. Μπράβο, ωραία. Ready? Περίμενε, δικό του παιδί, περίμενε. Έλα, να βγάλουμε το βίντεο, ναι. Περίμενε, μόνο. Με το ready go. Okay. Ready go, the guy, and fight. Yes. Okay?
Where are you from? Pakistan. Yeah. Ready? Go. Go. Valve sa'yo na sa valve. Go. Ready? Go. Ready? Go. Deixa eu lá. Eu vou precisar Fica lá. Vamos dar uma testa. Ready? Esse vou ligar. Go. Oh, seguro, restaurante.